το φωτί σου οψόμεθα φως. Μια ραδιοφωνική προσπάθεια να γαληνέψει η ζωή μας με το γλυκύτερο φως του κόσμου, το αληθινό φως του Χριστού μας. Με τον Νόντα Σκοπετέα. Καλοκαιρινή δοξολογία. Μέρος πρώτο. Χαίρετε αγαπητοί συναμαρτωλοί αδελφοί μου, συντονισμένοι και σήμερα στο ευλογημένο καταφύγιο του ραδιοφωνικού μας σταθμού και στην εκπομπή «Εν το φωτί σου ψώμεθα φως». Μια εκπομπή που διψά να μιλάει για εκείνον που είναι το ανέσπερο φως, ο άδειτος ήλιος. Εγώ φως εις τον κόσμον ελίλη θα είναι απάσο πιστεύων εις εμέν τη σκοτία μη μείνει. Κύριε, φώτισόν μου το σκότος. Του Χριστού μας τα λόγια από το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο και η προσευχή του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, πάντα στα πρώτα λόγια του της εδώ της εκπομπής, στον πρόλογό της. Πάντα στις ψυχές μας όποτε παίρνουμε τη θέση μας πίσω από το μικροφωνό της. Και εσείς εκεί, με ένα μικρό ραδιοφωνάκι στο χέρι, συντονισμένοι στα ερτζιανά του Θεού. Το αληθινό φως του φωτοδότου πλάστη μας ας πλημμυρίσει και σήμερα τις ψυχές μας σε αυτή την μία ώρα που θα συμπορευτούμε. Τα λόγια του τα αιώνια, τα ρήματα της αιωνίου ζωής ας λάμψουν μέσα μας. Ουράνιο φως, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενων εις τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ που βρίσκετε πολλούς τρόπους να μας στέλνετε την ενισχυτική σας αγάπη. Την παίρνουμε αγκαλιά και συνεχίζουμε αυτόν τον δρόμο, αυτή την ραδιοφωνική προσπάθεια. Εν το φωτί@yahoo.gr η ηλεκτρονική μας διεύθυνση, εκεί έρχονται τα μηνύματά σας, οι παρατηρήσεις, τα σχόλιά σας και άφθονο πνευματικό υλικό, προτάσεις για εκπομπές, για αφιερώματα. Μακάρι να δώσει ο Θεός και όλα να βρουν τον τόπο τους σε αυτήν την ραδιοφωνική συναλληλία. Υπάρχει επίσης και ένα ομότιτλο ιστολόγιο της εκπομπής. Πληκτρολογείτε τη φράση, την ψαλμική φράση, το «Εν το φωτί σου ψώμεθα φως», οποιαδήποτε μηχανή αναζήτησης του διαδικτύου, και βγαίνετε σε έναν ιστοτόπο όπου υπάρχουν πολλές εκπομπές, τόσο για άμεση ακρόαση όσο και για κατέβασμα, πληροφορίες για ημέρες και ώρες μετάδοσης της εκπομπής, όλα τα ευλογημένα ραδιοφωνικά καταφύγια της πατρίδας μας που έχουν εντάξει την εκπομπή μας στα προγράμματά τους, και πολλά από αυτά που εδώ ακούγονται εκεί καταγράφονται συνοδευμένα και ευλογημένα με τους λόγους των Αγίων Πατέρων των Αγγέλων εν σώματι. Δόξα σε Κύριε να λες το αίμα όταν στάζει, σαν σε βαραίνει ο σταυρός που τη ζωή σου αγιάζει. Δόξα σε Κύριε να λες σαν ξημερώνει η μέρα.
Τα μάτια στρέψε στα ύψιστα και στον Θεό Πατέρα. Καλοκαίρι, γεμάτο από φως της μέρας και σκοτάδι που το γλυκαίνει η φωνή ενός γρύλου, το άρωμα ενός γιασεμιού που βγαίνει για σεριάνι. Άλλοι το νιώθουν μόνο μέσα από τις πολυήμερες αποδράσεις σε ακριβούς προορισμούς, μακριά από όλα αυτά που τους αγχώνουν και τους μελαγχολούν. Μόλις επιστρέφουν και τους ρωτάς, διακρίνεις την ίδια σκοτεινιά στο βλέμμα τους όμως. Τον υπόλοιπο χρόνο στο «Τι κάνεις?» απαντούν «Ας τα λέμε καλά» ή «Λέμε πως είμαστε καλά» ή «Από υγεία καλά πάμε». Στα υπόλοιπα όμως, κι εγώ μέσα σε αυτούς είμαι. Μια φορά μου ξεφεύγει και κανένα δόξα το Θεό και κανένα δόξα σε Κύριε, μα είναι λιγάκι ανορθόγραφο, μιας και αντί για όμικρον γιώτα, εκείνο το σι στο δόξα σε Κύριε είναι γραμμένο με ύψιλον. Ένα σι σαν συμπλήρωμα στο εγώ, που αχόρταγα και αξεδίψαστα ζητά να δοξάζεται και να εξυμνείται. Καλοκαίρι. Στην ησυχία ενός ορθρινού πρωινού σε ένα μακρινό ξοκλήσι αφουγκράζεσαι τους ήχους του Θεού. Όλα τον δοξολογούν, έλεγε ο γέρο Εφραίμ ο Κατουνακιώτης. Και τα βατράχια υμνολογούν το Θεό. Όλη η φύση, να πούμε, υμνολογεί, δοξολογεί τον Θεό. Και κατά την καθαρότητά μας ακούμε κι εμείς αυτήν την μυστική δοξολογία. Τη μυστική, την άφωνο υμνολογία που κάνουνε και οι πέτρες ακόμη. Και τα όρη και τα βουνά και τα δέντρα και η θάλασσα και τα ψάρια όλα υμνολογούν τον Θεό. Αλλά εμείς, επειδή έχουμε αμαυρώσει, δηλαδή των οερών της ψυχής μας, γι' αυτό λίγο το καταλαμβάνουμε αυτό. Όσο καθαρίζεσαι μέσα σου, τόσο και περισσότερο λαμβάνεις έναν φωτισμό, λαμβάνεις μια αναίσθηση ότι κανένα κτίσμα του Θεού δεν μένει αργό, αλλά όλα δοξολογούν τον Θεό. Και η μύγα και το κουνούπι και το βόδι και το ζώο όλα δοξολογούν τον Θεό. Όταν καθαριστείς μέσα σου θα την δεις αυτήν την μυστική δοξολογία του Θεού. Όσο καθαρίζεσαι μέσα σου θα το δεις και θα λες: ταλέπορε άνθρωπε, εσύ μόνο δεν δοξολογείς τον Θεό. Όλα τα υπόλοιπα τον δοξολογούν. Από το βιβλίο Γέροντας Εφραίμ Κατουνακιώτης των εκδόσεων «Το Περιβόλι της Παναγίας». Ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας είναι αγαπημένος του της εδώ της εκπομπής. Να έχουμε την ευχή του και να τον έχει ο Θεός καλά πάντα να φωτίζει το νου και την ψυχή μας με τα γραφτά του και την πολυδιάστατη πνευματική του προσφορά. Εκεί στο Μοσχάτο, στον Ιερό Ναό των Παμεγίστων Ταξιαρχών, μια υπέροχη ζωντανή ενορία, η οποία εκδίδει ένα εξόχως ενδιαφέρον και πολλές φορές συγκινητικό περιοδικό με τίτλο «Αρχαγγέλων Λόγους». Έχει την ξεχωριστή ευγένεια ο πατήρ Χριστόδουλος να το στέλνει στην εκπομπή μας όποτε εκδίδεται
και έχουμε τη χαρά σήμερα να το κρατάμε στα χέρια μας. Ένα σπάνιο τεύχος που έχει τον τίτλο της σημερινής εκπομπής. Καλοκαιρινή δοξολογία. Που είπαμε πως αν ζούσε ο μακαριστός Κυρφώτης Κόντογλου θα το κράταγε με περισσή χαρά κι αυτός στα χέρια του. Με αυτό θα πορευτούμε λοιπόν στη σημερινή και αν θέλει ο Θεός και στην επόμενη εκπομπή. Να προσπαθήσουμε να νιώσουμε το δοξολόγημα της πλάσης που έλεγε ο γέροντας Εφραίμ ο Κατουνακιώτης και όλοι οι Άγιοι γεροντάδες, και να ενώσουμε και τη δική μας φωνή μαζί της σε μια άπαυστη καλοκαιρινή δοξολογία. Προλογίζει ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας, καθώς το όμορφο ελληνικό καλοκαίρι ξετυλίγεται κάτω από τον καυτό ήλιο και δροσίζεται από το πελαγίσιο αγέρι. Πολλοί από εμάς βρίσκονται σε στενοχώρια από διάφορες αιτίες. Οικονομικά ζητήματα, ανεργία, προβλήματα υγείας, οικογενειακές δυσκολίες, προσωπικά διέξοδα ταλανίζουν τις ζωές πολλών αδελφών μας. Όμως, όσοι ζούμε επελπίδη Αναστάσεως και πασχίζουμε να πορευόμαστε ορθόδοξα, δεν λησμονούμε ότι το κέντρο της πίστης μας είναι η δοξολογία, δηλαδή η έμπρακτη καθημερινή ευχαριστία στον Θεό. Αυτό φαίνεται στα λόγια των Αγίων, σε όλες τις ακολουθίες της Εκκλησίας μας, εξαιρέτως δε στη Θεία Ευχαριστία, στο μυστήριο των μυστηρίων. Όσοι λοιπόν θρησκεύουμε επόμενοι της Αγίης Πατράση, θυμόμαστε ότι 2.000 χρόνια τώρα οι χριστιανοί ζούμε δοξολογικά. Είτε συμβαίνουν διωγμοί, είτε υπάρχει φτώχεια, είτε πόλεμος, είτε αρρώστια. Με αυτόν τον ευχαριστιακό τρόπο ζωής οι προγονείς μας που ζούσαν μέσα στην ζωντανή ευαγγελική παράδοση αντιμετώπισαν όλες τις δυσκολίες, τους διωγμούς, την σκλαβιά, τις εθνικές καταστροφές. Με ένα δόξατο Θεό στο στόμα οι γιαγιάδες και οι παππούδες μας ζούσαν την ζωντανή πίστη τους και επιβίωναν με το χαμόγελο στα χείλη. Ακολουθώντας τους και εμείς και αντλώντας από το παράδειγμά τους, σε καιρούς δύσκολους, αφιερώνουμε τούτο το καλοκαιρινό τεύχος του περιοδικού Αρχαγγέλων Λόγους στη δοξολογία. Μέσα από τους λόγους των Αγίων και των Πατέρων μας, αλλά και με κείμενα από αδελφούς μας, θυμίζουμε ότι ο χριστιανός ζει ευχαριστώντας ακατάπαυστα τον Θεό πάντων ένεκεν και με την χάρη του Αγίου Πνεύματος πάντοτε χαίρεται, αδιάλειπτα προσεύχεται και για κάθε τι ευχαριστεί. Και ξεκινάμε με ένα κείμενο του ιδίου του.
ευχαριστούμε, τον Πατέρα και τον μονογενή Σου Υιό και το Άγιο Πνεύμα, για όλα αυτά όσα ξέρουμε και όσα δεν ξέρουμε, για όσες βλέπουμε και όσες δεν βλέπουμε ευεργεσίες που έκαμε σε εμάς. Και όλα όσα παντά πάλι δοξολογικά. Άγιος, Άγιος, Άγιος είσαι Κύριε των δυνάμεων, γεμάτος ο ουρανός και η γη από την δόξα Σου. Σώσε μας ύψιστε Θεέ, ευλογημένος ο ερχόμενος στο όνομα του Κυρίου. Σώσε μας ύψιστε Θεέ. Αυτή η αίσθηση της ευγνωμοσύνης και η δοξολογία στον Θεό είναι το κέντρο της πίστης μας, το περιεχόμενο για την ελπίδα μας. Τίποτε δικό μας δεν έχουμε. Αυτός μας δημιούργησε εκ του μη όντως. Μας αγαπά παρόλη την αστοχία μας. Μας συγχωρεί παρόλα τα ασταμάτητα λάθη μας. Κι όσο νιώθουμε μυστικά αυτήν την αγάπη του Θεού δια της χάριτος του Αγίου Πνεύματος στην ζωή μας, θέλουμε να κάνουμε πράξη την ευχή που έχουμε ακούσει λίγο νωρίτερα στην Μεγάλη Συναπτή. Εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ας αφήσουμε ο καθένας μας και όλοι μαζί τον εαυτό μας και όλη μας τη ζωή στον Ιησού Χριστό. Μόνο έτσι κανείς προγεύεται τη χαρά της Βασιλείας. Να αφήσουμε στα χέρια του Θεού τη ζωή μας, να ευχαριστούμε για τα πάντα, να συναισθανθούμε ότι η δοξολογία ως τρόπος υπαρξιακός, έμπρακτος, είναι ο τρόπος της ορθής πίστης και αποτελεί την εσωτερική επίκληση της χάριτος του Παναγίου Πνεύματος. Η αχαριστία, η γκρίνια, η μεμψημυρία μας κάνουν να ξεχνάμε στην ουσία τον Θεό. Μας τρέφουν στο σκοτάδι, μας κάνουν να μοιάζουμε με κακομαθημένα παιδιά που ξέχασαν τον δωρητή και έτσι δεν μπορούν πλέον να χαρούν ούτε το δώρο, καθώς λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Όποιος γνωρίζει τον Κύριο όπως πράγματι είναι, ως Θεό αγάπης και ευσπλαχνίας, και πιστεύει σε Αυτόν με την εμπιστοσύνη του μικρού παιδιού στον πατέρα του, του παραδίδει πλήρως την ζωή του και επιθυμεί την ίδια αγάπη και ευσπλαχνία να την μεταδίδει στον πλησίον, αφού δωρεάν την έλαβε και δωρεάν θέλει να την δώσει. Ζει και ευχαριστεί, αναπνέει και δοξολογεί και πάντα αισθάνεται ότι δεν μπορεί να είναι άξιος της ευεργεσίας του Θεού, αφού διαρκώς πέφτει και κάνει λάθη. Μα καθώς σηκώνεται και πάλι, θέλει κι άλλο να ζει την κάθε μέρα δοξολογώντας, ευεργετώντας, αγαπώντας, μετανοώντας. Αυτός είναι ο λόγος που η Θεία Μετάληψη λέγεται Θεία Ευχαριστία. Αυτός είναι ο λόγος που δεν μπορεί να υπάρξει ορθόδοξη πίστη δίχως ευχαριστία. Τρώμε την σάρκα του και πίνουμε το αίμα του γιατί εκείνος μας το ζήτησε και γιατί θέλουμε να γίνουμε ένα μαζί του, να γίνει η ζωή του, ζωή μας. Ψάλουμε πριν τον καθαγιασμό των θείων δώρων, το σε υμνούμεν, σε ευλογούμεν, Συ ευχαριστούμεν Κύριε και δεόμεθά Σου. Εσύ είσαι ο Θεός ημών. Το λέμε αυτό γιατί καταλαβαίνουμε ότι η Θεία Ευχαριστία είναι το κέντρο όλης της ζωής μας. Έτσι οφείλουμε να ζούμε κάθε στιγμή της ζωής μας στην χαρά και την λύπη, στην δοκιμασία και στον πειρασμό. Ζούμε δοξολογώντας με χαρμολύπη. Χαιρόμαστε ευχαριστώντας έμπρακτα και συνάμα, λυπόμαστε για τις αμαρτίες μας. Παρακαλούμε και ευχόμαστε. Δοξολογούμε και χαιρόμαστε. Και αφού κοινωνήσουμε το σώμα και το αίμα Του, επιθυμώντας να είναι κάθε στιγμή της ζωής μας σαν και αυτή, αφού η Θεία Ευχαριστία είναι και πρέπει να είναι το αποκορύφωμα της εβδομάδας μας, δοξολογούμε και πάλι δια του στόματος του ιερέα. Σε ευχαριστούμε, φιλάνθρωπε Δέσποτα, ευεργέτη των ψυχών μας, γιατί και σήμερα μας αξίωσες να μεταλάβουμε τα επουράνια και αθάνατα μυστήριά Σου. Κάμε ίσιο και σωστό τον δρόμο μας, στήριξέ μας όλους μέσα στο φόβο Σου, φρούρισε τη ζωή μας, στερέωσε τα βήματά μας.
με τις ευχές και τις οικεσίες της ένδοξης Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας και όλων των Αγίων σου. Γιατί εσύ είσαι ο αγιασμός μας και σένα δοξάζουμε, τον Πατέρα και τον Υιό και το Άγιο Πνεύμα, τώρα και πάντα και στους ατελεύτητους αιώνες. Ας είναι έτσι η ζωή μας, αδελφοί μου, κοντά στον Χριστό, δοξολογική και ευχαριστιακή. Αμήν. Και από αυτό το μοναδικά δοξολογικό και ευχαριστιακό κείμενο του Πατρός Χριστοδούλου Μπίθα, ο οποίος έχει και την επιμέλεια της περιοδικής έκδοσης με τίτλο «Αρχαγγέλων Λόγος» του Ιερού Ναού Παμεγίστων Ταξιαρχών Μοσχάτου, ένα τεύχος με το οποίο πορευόμαστε στην σημερινή και Θεού θέλοντος και στην επόμενη εκπομπή. Μάλιστα δανειστήκαμε και τον τίτλο αυτού του τεύχους για αυτές τις δύο εκπομπές, «Καλοκαιρινή δοξολογία». Μετά από αυτό το κείμενο λοιπόν του Πατρός Χριστοδούλου, να πάμε σε ένα επίσης εξαιρετικό κείμενο του πρωτοπρεσβυτέρου Βασιλείου Χριστοδούλου, ιδιαίτερος ο τρόπος γραφής του, αγαπητός σε πολλούς. Το κείμενό του έχει τον τίτλο «Ένα αϊθαλές ηλιοτρόπιο». Λέει λοιπόν ο πατήρ Βασίλειος: «Θεωρώ, και ας πά να με λένε ονειροπόλο, ότι το καλοκαίρι εποχίζει τον παράδεισο. Δεν θα μπορούσα να τον φανταστώ σε φθινοπορεινή φιλοβόλα διάθεση, μα ούτε σε χειμερή αδράνεια. Ακόμα και αυτή η εκρηκτική άνοιξη έχει το στοιχείο του αδιαμόρφωτου, του υπογένεση ευρισκόμενο. Κηρύσσημεν την Ανάσταση φτάνοντας στα κράσπεδα της βασιλείας, μα την απόλαυση της την δίνει το καλοκαίρι. Εκείνο καταφέρνει τελικά να μπει στον παράδεισο. Μπορεί τελικά να υπήρξαν κι άλλοι παράτολμοι ονειροπόλοι στο παρελθόν και ίσως γι' αυτό η αρχή του χρόνου σημάνθηκε εκκλησιαστικά με την έναρξη του φθινοπόρου, αναδεικνύοντας έτσι το καλοκαίρι ως τελευταίο σταθμό, ως ολοκλήρωση, ως την έσχατη περίοδο απόλαυσης, κατάπαυσης ευχαριστιακής. Πώς τελικά έγινε και το καταντήσαμε διακοπές? Γιατί η ζωή όλο τον χρόνο να βαριανασένει ασφικτιώντας τις συμπληγάδες σχέσεων εργασιακών, φιλικών, ερωτικών, και να χρειάζεται το καλοκαίρι ως διακοπή, ως εκτόνωση, ως ραστόνη αισθητηριακή? Το καλοκαίρι δεν μπορεί να διακόπτει κάτι, μα να το ολοκληρώνει, να το αναδεικνύει στη μέγιστη ομορφιά του. Δεν υπάρχει μόνο του, ξέχωρα των άλλων εποχών συντρόφων του. Αποτελεί την εκβολή τους. Χωρίς το περιεχόμενο ζωής εκείνων, απλώς διαιωνίζει το κενό στο οποίο πηγαίνοντας εμείς διακοπές μετακενώνουμε όλα τα ετήσια τοπία του τίποτα, φτάνοντας ακόμα πιο κουρασμένοι και απελπισμένοι. Μοιάζουμε σαν τους φυλακισμένους, περιμένοντας εμείς τις διακοπές όπως εκείνη την πενθήμερη άδεια εξόδου. Κλεισμένοι μόνο εμείς σε κελιά και πόρτες ορθάνικτες, σε θέα παραδείσου, χωρίς να μπορούμε να τον δούμε, να τον οσμιστούμε, να τον χαρούμε. Εγκλωβισμένοι στη διασταλτική ευρυχωρία ενός κόσμου τον οποίο δεν γνωρίζουμε και γι' αυτό ασφικτιούμε. Το καλοκαίρι εξακτηνώνει τα πάντα στην εσχατολογική τους ομορφιά σε μια πληρότητα ασπρόγευση. Παντού γύρω σου αστράφτει το φως. Τα μάτια γίνονται στόμα αγγίζοντας τα στήθη του κόσμου και από τις στυλές τις μπλε και πράσινες στυλάζουν όλα τα χρώματα, τις ευωδιές, τους ήχους, την ειδονή ενός κόσμου παρόντος και ερχόμενου. Την ίδια εσχατολογική αίσθηση για το καλοκαίρι συνάντησα, σημειώνει ο πατήρ Βασίλειος Χριστοδούλου. Την ίδια εσχατολογική αίσθηση για το καλοκαίρι συνάντησα στην ποιητική ευαισθησία του αγαπημένου Νικηφόρου Βρετάκου. Μια ποικιλία φλισβίζοντος αγνώστου φωτός διαχέονταν πάνω σου και μέσα μου ένα χέρι κινούμενο προσπαθούσε να το συλλάβει και ονειρευόμουν με αυτό, τι όνειρο Θεέ μου, να φτιάχνα ένα αϊθαλές ηλιοτρόπιο.
ποιητής μιλά για πρόσωπο πάνω στο οποίο φλισβίζει το άγνωστο φως. Δεν θα ήθελα εγώ να το αντικαταστήσω μιλώντας για τον κόσμο, για το περιβάλλον που μας περικλεί, σαν κάτι ξέχωρο και διαφορετικό, αφού πάνω σε αυτόν τον καλοκαιρινό κόσμο αντικατοπτρίζεται το πρόσωπο του αρχαιγόνου φωτός του κόσμου, του φωτοδότου Χριστού. Τίποτα τελικά μπορεί να μην υπάρχει αν δεν αντικατοπτριστεί στα μάτια σου, αν δεν βρέξει τις αισθήσεις σου, δεν οσμήσει την ανάσα σου, περνώντας και ανοίγοντας τα φιλοκάρδια. Η ομορφιά δεν επιβάλλεται αντικειμενικά, διψάται προσωπικά. Το χέρι το κινούμενο που διαρκώς υψώνεται, που μόνιμα ψηλαφά, αναστατώνει τα μύχια, αφήνει ανικανοποίητο τον άνθρωπο. Είναι η αγωνία να συλλάβω το άγνωστο φως. Άγνωστο όχι στην προέλευσή του, μα στην μετοχή του. Δεν πρόκειται για χρωματική μονάδα, αλλά για ποικιλία στην ενότητα. Δεν είμαι φως, γι' αυτό και δεν μπορώ να νιώσω το καλοκαίρι. Το χέρι μέσα έπαψε να κινείται και το μόνο που τελικά μένει είναι ότι πρέπει να χαρώ, πρέπει να περάσω καλά, πρέπει να απολαύσω. Η αιωνιότητα φανερώνεται στην αυγή της κάθε καλοκαιρινής μέρας και πίσω από κάθε στιγμή αποκαλύπτεται το ατελεύτητο. Σε τούτην τη χώρα την υπέρμετρα καλοκαιρινή, ακόμα και στις χειμωνιάτικες τις μέρες, καθόλου τυχαίο ότι δόθηκε η ευκαιρία να δημιουργηθούν τα υπεροχότερα αρχιτεκτονήματα μεταφυσικής ομορφιάς, αιωρούμενα στο φως του ήλιου, δημιουργώντας μια αρμονία σχεδόν ερωτική. Τίποτα δεν κραυγάζει στο καλοκαίρι, γι' αυτό και το φως φλισβίζει. Τα πάντα προσφέρονται αν εσύ έχεις ήδη προσφερθεί. Όλη η κτήση αποκαραδοκεί την ελευθερία της και την αποκάλυψη των ιών του Θεού απεκδέχεται, σύμφωνα με τον Απόστολο. Η κτήση περιμένει με αγωνία την αυτογνωσία των ανθρώπων ως παιδιών του Θεού, για να μπορέσει και η ίδια να αποκατασταθεί στον σκοπό και την πληρότητά της ως εσχατολογική τους τέρψη και συντροφιά. Το καλοκαίρι είναι ο κύριος εκφραστής αυτής της αποκαραδοκίας. Όλη η φύση στρέφεται προς τον Θεό, εκείνον αναπνέει, αυτόν αποτυπώνει. Πόσο κοντόθωροι μπορεί να γίνουμε αναζητώντας την αρχή του παντός σε πειράματα αστροφυσικά και σε περιπλανήσεις διαγαλαξιακές, όταν μπορείς, κοιτώντας ένα και μόνο ηλιοτρόπιο, να κατευθυνθεί στο φως. Το όνειρο του Βρετάκου, αυτό το μέσα του χέρι, να γίνει ένα αιθαλές ηλιοτρόπιο, αποτυπώνει μοναδικά όλη την υπαρξιακή δίψα του ανθρώπου. Το ηλιοτρόπιο, το μόνο σε αυτήν την ένταση φυτό, είναι εκείνο που κινείται και στρέφεται προς τον ήλιο. Δεν τρέφεται απλώς από εκείνον, αλλά τον κυνηγά, ανατέλει και δίει μαζί του, γίνεται ο καθρέπτης του, πόσο πολύ του μοιάζει. Υπενθυμίζει στον άνθρωπο τον τρόπο του, συνουσία με το φως σε μια γονιμοποίηση χιλιόσπορη, χωρίς ευωδία, σίγουρα όμως με ομορφιά. Να ρίχνει τα σπόρια του σαν δάκρυα χαράς σ' όλα τα πλάτη της γης για να ξεπροβάλλουν παντού μικρά ηλιοτρόπια, απικάσματα φωτός σε κάθε σκοτεινή γωνιά του κόσμου. Γίνε ηλιοτρόπιο, φωνάζει ο Βερτάκος. Να κυνηγάς τον ήλιο, να τον αποτυπώνεις. Όλοι διψάμε για φως και δεν τον γνωρίζουμε. Η ζωή γίνεται ελεηνή ή άθλια, όχι από τα πραγματικά βάσανά της, αλλά από το κενό του μέλλοντος. Γι' αυτό και συνεχίζω το όνειρο, να με φτιάξω, Θεέ μου, ένα αιθαλές ηλιοτρόπιο. Λυρικός λόγος, ποιητικός λόγος, χριστολογικός λόγος, ελπιδοφόρος λόγος. Ένα από τα πιο όμορφα κείμενα που έχω διαβάσει τον τελευταίο καιρό
Να ευχαριστήσουμε τον πρώτο πρεσβύτερο πατέρα Βασίλειο Χριστοδούλου που το έγραψε και μας το χάρισε μέσα από τις σελίδες του περιοδικού Αρχαγγέλων Λόγος. Καλοκαιρινή δοξολογία, ο τίτλος αυτού του τελευταίου τεύχους, μια περιοδική έκδοση του Ιερού Ναού Παμεγίστων Ταξιαρχών στο Μοσχάτου της Αθήνας. Μα δεν είναι μόνο το κείμενο του πατρός Βασιλείου ή πρωτήτερα το κείμενο του πατρός Χριστοδούλου Μπίθα. Είναι όλα τα κείμενα που αγκαλιάζουν αυτό το γεμάτο από γαλάζιο και Θεό τεύχος. Δεν σου κάνει καρδιά να παραλείψεις κανένα, γι' αυτό και 2 τα μέρη της καλοκαιρινής δοξολογίας. Συνεχίζουμε με ένα κείμενο της μοναχής Ειρήνης. Της μετανοίας άνοιξον μη πύλα ζωοδότα, ο τίτλος του. Αρχή καλοκαιριού λοιπόν, για ακόμη μια χρονιά ο Κύριος επιτρέπει να είμαι στη γήινη κατάσταση και να μπορώ να βλέπω την υπέροχη δημιουργία του, ζώντας στην πανέμορφη αμοργό, όπου το λευκό δένει απολύτως με το ουράνιο θαλασσινό χρώμα. Αρχή καλοκαιριού και ο Άι Γιώργης φιλοξενεί 3 αγαπημένους ανθρώπους. Κάποιο απόγευμα είπαμε να πάμε μια βόλτα σε μια απομονωμένη παραλία για να απολαύσουμε τη δύση του ηλίου. Η διαδρομή υπέροχη, τριγύρω απλή καθαρή φύση. Στα δυτικά η θάλασσα απλωμένη μέχρι όπου το μάτι του ανθρώπου μπορεί να φτάσει. Ανατολικά, απαλή πέτρινοι όγκοι βουνών που φιλοξενούν σε κάποιες πλαγιές μικρά ασβεστομένα εκκλησάκια με καμάρι τους σταυρούς τους, για να μας υπενθυμίζουν την θυσία του Χριστού μας. Ο γλυκής ουρανός από πάνω μας, ανεπαίσθητος, λεπτός, αέρινος, προστατευτικός. Από τα ανοιχτά παράθυρα του αυτοκινήτου εισβάλλουν οι ευωδίες της βασκομηλιάς και του θυμαριού, πλεγμένες με την αλμύρα του μπλε υδάτινου όγκου που κυκλώνει όλο το νησί. Ο στερεώσας στην γην επί των υδάτων. Ένα καράβι αρμενίζει στο βάθος, έχοντας πλήρη συναίσθηση του φυσικού κάλους που μας περιβάλλει και την ευχή στην καρδιά, φτάσαμε στον προορισμό μας. Στην αρχή άμμος, και όσο πλησιάζουμε την θάλασσα, πέτρινα χαμηλά σκουρόχρωμα βράχια με κοιλότητες που και που, ώστε να καθρεπτίζεται ο ουρανός. Γη, ουρανός και είδωρ σε αρμονική συνύπαρξη. Έφτασα κάποια στιγμή άκρη-άκρη εκεί, όπου ήταν ο τόπος συνάντησης των βράχων με τη θάλασσα. Στάθηκα ακίνητη μολάνικτη την ύπαρξή μου να ρουφήξω το απόλυτο παρόν. Πέραντε η θάλασσα μου έδειχνε την τρομερή δύναμη της, στέλνοντας μεγάλα κύματα να σκάνε πάνω στα βράχια. Όπως κτυπούν πάνω τους πετάγονται αφρισμένα κατάλευκα διαμάντια και μαργαριτάρια με πορεία προς τον ουρανό. Τριγύρω αφρόσκονοι, μουσική η βοή τους. Στο βάθος του ορίζοντα ο ήλιος έχει χαμηλώσει τόσο ώστε να αρχίζει να αγγίζει τη θάλασσα, λες, και θέλει να της ψιθυρίσει λόγια γλυκά, να την μερέψει. Ο ουρανός έχει τώρα όλα τα χρώματα. Μπλε, μοβ, πορτοκαλί, γαλάζιο, κόκκινο, και ο ήλιος βυθίζεται ώσπου ο υδάτινος όγκος τον παίρνει απαλά στην αγκαλιά του να τον κοιμήσει. Χρυσάφια απλώνονται παντού με το βυθίσμα του. Να εδώ, μπροστά μας όλα τα διαμάντια, τα μαργαριτάρια και τα χρυσάφια του κόσμου. Όλα μα όλα δωρεά από τον Κύριό μας. Ένα δειλινό αρκεί να μας τα χαρίσει. Άραγε, τι είναι αυτό που κάνει τους ανθρώπους να χάνουν ψυχές και σώματα στο κυνήγι τους? Ίσως η διάθεση κατοχής της ψυχρής ύλης. Ναι, μα στο κυνήγι της κατοχής της ύλης χάνει τα ζωντανά δώρα του Θεού,
και τελικά δεν κατέχεις τίποτα. Ψευδαίσθηση μεγάλη η όποιας μορφής κατοχή. Θυμάμαι τον Ελίτη που λέει «Το αστραφτοβόλο, το καταιγιστικό, το επίμονο φως που αναιρεί την Ελλάδα μες στα μεσημέρια, την αποκαθιστά πάλι το ηλιοβασίλεμα κάτω από το φαντασμαγορικά πυροτεχνήματα του δειλινού και αργότερα κάτω από την τρυφερή παρουσία της Ελλήνης». Απόσπασμα από το μικρά έψιλον. Θαύματα μπρος στα μάτια μου, συνεχόμενα υπέροχα θαύματα με εναλλασσόμενα χρώματα. Νερό στα πόδια, αλμύρα στο πρόσωπο, όλα ανοιχτή καρδιά στέλνει στη βοή των κυμάτων το «Δόξαση ο Θεός ημών δόξαση». Η αυθόρμητη καρδιακή δοξολογία σε απόλυτη σύζευξη με τον υδάτινο ήχο. Μαζεύω τα αραιά κομμάτια της ύπαρξης, ενώνομαι με τους αγαπημένους μου ανθρώπους και με τα μουσκεμένα πόδια. Κατευθυνόμαστε σε ένα μικρό κόλπο όπου το θέαμα είναι τελείως διαφορετικό. Η θάλασσα είναι τόσο ήρεμη, τόσο γαλήνια, τόσο ακίνητη, ίσως γιατί νιώθει προστατευμένη από την γη που την περιβάλλει και έτσι μπορεί να ξεκουράζεται. Λιγοστά χρωματιστά ψαροκάικα, κινητοποιημένα και αυτά, καθρεπτίζονται στην επιφάνειά της. Βρίσκουμε ένα πάγιο και ξεκινάμε υπέροχες πνευματικές κουβέντες. Εύκολα ανοίγονται οι καρδιές των ανθρώπων στην ειρήνη του σούρουπου. Πίσω από όλες τις κουβέντες μας προβάλλεις εσύ, Κύριε μου. Εσύ που νίκησες τον θάνατο και μας χάρισες την αιώνια ζωή. Αθόρυβο και απαλό έρχεται να μας τυλίξει το σκοτάδι της νύχτας. Γινόμαστε σιγά σιγά σκιές. Οι μοναδικές σκιές που αντιλαμβάνονται την ομορφιά και αναφέρονται σε σένα, σε αυτόν εδώ τον νερένιο κόλπο. Πόση ομορφιά, Θεέ μου, πόση ευγνωμοσύνη πλημμυρίζει την ψυχή μου. Η ματιά δεν χορταίνει να αγκαλιάζει το μεγαλείο της δημιουργίας σου. Απέραντη η μεγαλοσύνη σου. Πολύ μικροί οι άνθρωποι. Άπειρο το έλεος σου. Λίγοι εμείς. Απλώνεις την ομορφιά παντού. Εσύ. Μαζεύουμε μικρότητες στην ψυχή μας. Εμείς. Φτάνουν όμως λίγες καρδιές ανοιχτές να στρέψουν τριγύρω τη ματιά τους. Να δουν αγαλιάζοντας το φως, φωνάζοντας «Ευχαριστώ» για να γεμίσει ο ουρανός αγγελικές φωνές. Χαίρε ότι τα ουράνια συναγάλεται τη γη. Χαίρε ότι τα επίγεια συγχωρεύει ουρανής. Ένα διάφανο λευκό φως αρχίζει πίσω από την κορφή του βουνού να προβάλλει, προφητεύοντας την επικείμενη φανέρωση της Ελλήνης. Και εμείς ακινητοποιημένοι περιμένουμε την επαλήθευση της προφητείας. Σε λίγο αρχίζει να προβάλλει. Ανεβαίνει και τελικά μας φανερώνει το τέλειο μεγαλοπρεπές κυκλικό λευκοφόρο σχήμα της. Εκστατικοί εμείς μπροστά στο κάλος της, λουσμένοι στην ασημόσκονη τώρα. Η θάλασσα στην αγκαλιά του κόλπου, τα ψαροκάικα στην αγκαλιά της θάλασσας, η άμμος στα πόδια μας και εμείς στην αγκαλιά του Θεού. Ασημένιες σκιές. Δοξολογία, χαρά, ευχαριστία, ευγνωμοσύνη πάλι και πάλι και ίσως είναι η καταλληλότερη στιγμή για την ακολουθία του μικρού αποδείπνου. Φεγγαρολουσμένες ανθρώπινες υπάρξεις ξεκινάμε να υμνούμε τον πάνσοφο δημιουργό μας. Δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, ευχαριστούμεν σίδια την μεγάλη σου δόξα. Απλώς όλα τέλεια. Επιστρέφοντας στο παρόν, συνεχίζει η μοναχή Ειρήνη, όπου γράφω την εμπειρία μου, σκέπτομαι πως ίσως κάποιοι θεωρήσουν πως τέτοιες στιγμές μπορούμε να ζήσουμε μόνο στα νησάκια ή σε απομακρυσμένα φυσικά τοπία. Σίγουρα η παρουσία της φύσεως υποβοηθεί τέτοιες καταστάσεις, αλλά
κυρίως είναι θέμα εσωτερικής στάσεως. Ο ήλιος παντού βασιλεύει, η σελήνη παντού προβάλλει, τα αστέρια παντού φωτίζουν τη νύχτα. Ο Θεός παντού, η δημιουργία του μας τυλίγει. Ακόμα και στις μεγαλοπόλεις υπάρχουν ένα βουνό που μας περιμένει να το περπατήσουμε και να το ανακαλύψουμε. Παραδείγματος χάρη ο ημιτός, ή μια ακροθαλασσιά που περιμένει να την μυρίσουμε και να την ακούσουμε. Ένα παγκάκι μόνο του σε ένα πάρκο που περιμένει συντροφιά. Ένας ναός που αγρυπνεί υμνολογώντας τον δημιουργό. Ένα ηλιοβασίλεμα στα ναφιώτικα. Αρκεί ο άνθρωπος, αντί να κλείνεται ακινητοποιημένος και μίζερα μόνος μπροστά σε μια τηλεόραση που τον αναστατώνει, να αποφασίσει να κάνει την έξοδό του, να ανακαλύψει συνοδοιπορούσες ψυχές ώστε επικοινωνώντας να βαδίζουν στην ομορφιά του κόσμου με διάθεση ευγνωμοσύνης και χαράς. Γράφει πάλι ο Ελίτης στα μικρά έψιλον. Αν το γυαλί από που βλέπουμε και αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο ήταν πιο καθαρό, το κάθε τι θα φαινόταν στον άνθρωπο τέτοιο που πραγματικά είναι, δηλαδή χωρίς αρχή και τέλος. Όμως ο άνθρωπος πήγε και κλείστηκε από μόνος του και περιορίστηκε σε τέτοιο σημείο που να μην βλέπει παρά μόνον όσο του επιτρέπουν οι χαραμάδες της φυλακής του. Αρχή καλοκαιριού λοιπόν. Ας κάνουμε μια νέα αρχή. Ας ακούσουμε τις προσκλήσεις της ομορφιάς της δημιουργίας του Θεού μας. Ας υπακούσουμε στις προκλήσεις για επικοινωνιακή συνοδοιπορία στο κάλος της πνευματικής ευχαριστίας και δοξολογίας. Ας καθαρίσουμε το γυαλί από όπου αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο ώστε να πιστούμε για το δώρο της αιωνιότητας, έτσι ώστε κανένας φόβος να μην περιορίζει την ύπαρξή μας, παρά να εκτιθέμεθα ουλάνικτοι προς δοξολογικές και ευχαριστιακές πνευματικές εμπειρίες. Θα γίνουμε τότε στα αλήθεια το άλας της γης, που μέσα σε περίεργα χρόνια θα μπορούσαμε να μοιράζουμε αισιοδοξία και χαρά στο περιβάλλον μας. Νέα αρχή καλοκαιριού λοιπόν, με πολύ φως Χριστού στην καρδιά μας. Καλό καλοκαίρι. Τις ευχές για το καλό καλοκαίρι δεν τις δίνουμε μόνο στο ξεκίνημά του. Τις δίνουμε σε όλη τη διάρκεια του, ακόμα και την τελευταία του μέρα. Οπότε δεν είναι αργά για να νιώσουμε αυτήν την ευγνωμοσύνη να πλημμυρίζει τις ψυχές μας. Γι' αυτό και η μοναχή Ειρήνη επέλεξε πολύ εύστοχα, θαρώ, να τιτλοφορήσει αυτό το υπέροχο κείμενο με τις αναμνήσεις της ψυχής της. Της μετανοίας άνοιξον μη πύλα ζωοδότα. Είναι και αυτές οι πύλες σαν τις ευχές για καλό καλοκαίρι. Ευχόμαστε πάντα όταν ο ζωοδότης Κύριος ανοίξει τις πύλες της μετανοίας μπροστά μας να είμαστε ευχαριστιακά και δοξολογικά σε ετοιμότητα για να τις διαβούμε. Βαδίζουμε σιγά σιγά προς το τέλος της σημερινής εκπομπής που έχει τον τίτλο «Καλοκαιρινή δοξολογία». Το πρώτο μέρος από 2 εκπομπές αφιερωμένες στο τελευταίο τεύχος του περιοδικού Αρχαγγέλων Λόγος, μια περιοδική έκδοση του Ιερού Ναού Παμεγίστων Ταξιαρχών Μοσχάτου, ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας, ο οποίος έχει και την επιμέλεια, το συντονισμό της έκδοσης, έχει την ξεχωριστή ευγένεια να μας στέλνει αυτά τα υπέροχα πονήματα που συγκεντρώνουν πολλές θεοφώτιστες, ευαίσθητες γραφίδες για να μας φωτίσουν, να ανοίξουν τα μάτια της ψυχής μας. Μετά αυτό το υπέροχο κείμενο λοιπόν της μοναχής Ειρήνης, πάμε να διαβάσουμε ένα κείμενο που έχει τον τίτλο «Η ψυχή του καλοκαιριού» και το υπογράφει ο κύριος Μιχάλης Ψαράς. Τα πάντα στον κόσμο έχουν την ψυχή τους, το πνεύμα που τα διαποτίζει, τα
από τον κόκο της Σάμου μέχρι την βαθύτερη επιστημονική σπουδή. Και ο άνθρωπος δέχεται και βιώνει την αποκάλυψη των θαυμάτων που τον περιβάλλουν, γιατί η δική του ψυχή μπορεί να διακρίνει παντού το δάκτυλο του Θεού. Στα βάθη της καρδιάς μας τότε ενεργεί η πιο πολύτιμη λειτουργία της ζωής. Είναι αυτή που μετατρέπει την ομορφιά σε μελωδία, τον λόγο σε ποίηση, την θλίψη σε ελπίδα, την ανάσα σε δοξολογία. Η ευλογημένη αχτίδα φωτός που προσδίνει σε κάθε τι το γήινο και βιολογικό νόημα, ουσία και αξία. Όλα τα ψυχα αποκτούν υπόσταση, η νεκρή φύση ζωή και οι ιδέες αλήθεια. Η τύχη αποκτά πρόσωπο, η μοίρα κατεύθυνση και ο θάνατος προοπτική. Η αδράνεια και η στασιμότητα αλλάζουν σε κίνηση και ενέργεια. Ο πόνος μεταμορφώνεται σε χαρά και γιορτή. Ο έρωτας στην υπέρτατη έκφρασή του σκλαβώνεται από την ωραιότητα της ψυχής. Υπέροχοι στις συλλήψεις των μύθων τους οι αρχαίοι Έλληνες πριν από τον Χριστό, αλλά με θεία έμπνευση προσέγγισαν με εξαιρετική διάβγεια κάποιες αλήθειες. Γιατί η συγκίνηση του έρωτα βρίσκεται στον πυρήνα της κάθε γιορτής. Και κάθε γιορτή είναι ένα ύμνος στην ομορφιά της αρετής και στην αρμονία, στην αγάπη που μας αγκαλιάζει ανταποδοτικά την κάθε στιγμή. Έτσι και όλη η ζωή αναπλάθεται την κάθε στιγμή, την κάθε μέρα. Το ίδιο και ο εαυτός μας, τα κύτταρα και η ψυχή μας. Στη διάρκεια του χρόνου οι εναλλαγές των εποχών που έχουν η καθεμιά το δικό της πρόσωπο και το δικό της άγγιγμα μας καλούν στην μεταστοιχίωση αυτή με τις γιορτές και τους ύμνους τους, τις προσφορές και τα νοήματά τους. Ακολουθούμε τον Χριστό στα βήματά του και φτάνουμε στον εαυτό μας, στον αληθινό εαυτό, τον κατ' εικόνα Θεού και τον αναβαθμίζουμε στην ομοίωση. Μέσα στο χειμώνα της καρδιάς μας η ευλογημένη περίοδος της Σαρακοστής σαν μήνυμα αφύπνισης από την πνευματική νάρκη που κυριαρχεί στην φύση έρχεται να μας προετοιμάσει κατάλληλα για την μεγάλη συνάντηση. Το φως, η ζωή και η αλήθεια δεν προκύπτουν τυχαία στην πορεία μας. Η συγχώρηση, η αλληλοπεριχώρηση, η κοινωνία είναι έννοιες που η συνείδησή μας θα ενεργοποιήσει το νόημά τους και θα το μετατρέψει σε πράξη, σε ζωή. Είναι η ώρα που η αγάπη από το βλέμμα του Ιησού διαπερνά την καρδιά μας, ζωοποιεί την ψυχή και εξαγνίζει το σώμα μας. Είναι η ώρα που η άνοιξη ανθίζει στις καρδιές όλου του κόσμου την Ανάσταση. Η αγάπη τότε μεταλλάσσεται σε έρωτα. Ο έρωτας εξαγιάζει την ψυχή στην απόλυτη διάσταση της συνάντησής τους και η φύση στολίζεται λαμπρά στο συντονισμό της με τη χαρά της νίκης του Χριστού πάνω στο θάνατο. Ο άνθρωπος επανέρχεται στη ζωή, η ύλη αποκτά τη δυνατότητα της εξαήλωσης, της συνέχειας της ύπαρξης της πέραν του θανάτου, της ακολουθίας του πνεύματος στην κοινή Ανάσταση. Οι εορτές είναι πια θριαμβικές. Είμαστε οι ταπεινοί και εκστατικοί αποδέκτες του ελέους και της χάριτος του Αγίου Πνεύματος. Το καλοκαίρι, οι εορτασμοί μετατρέπονται σε πνευματική πανδεσία. Η ύμνη είναι πάντοτε ταυτόχρονα και ευχαριστιακή και δοξαστική. Δεν υπάρχει ευχαριστία που να μην εμεριέχει δοξολογία, ούτε αντίστοιχα δοξολογία που δεν εκφράζει και ευχαριστία. Όχι απαραίτητα λεκτικά, μα ενιολογικά. Τα έντονα συναισθήματα που αποδίδουν οι ύμνοι ευλόγως πλημμυρίζουν την ψυχή και αλληλοκαλύπτονται. Ωστόσο, ευχαριστούμε τον Θεό για όσα μας παρέχει, για όσα δεχόμαστε από τα χέρια Του, την συγχώρηση, την αγάπη, την κοινωνία. Τον δοξολογούμε όμως για αυτό που είναι. Όλα τα θαυμάσια Του υπάρχουν, υφίστανται. Εκείνος είναι ο όν. Στην ωριμότητα του καλοκαιριού ο ήλιος και η θάλασσα, το αγέρι του βουνού, η σιωπή της Ανατολής, τα τραγούδια και οι μυρωδιές της φύσης, όλα ευλογημένα γύρω μας, ανταποκρίνονται στην εσωτερική μας ανάταση, συνενούν στην πληθωρικότητα, στην αναγκαιότητα έκφρασης του δέους και της αυθόρμητης ομολογίας πίστεως, που διαστέλλονται και αναζητούν πνευματική διέξοδο. Τέτοια είναι η καλοκαιρινή δοξολογία. Δοξολογία γεμάτη με ευχαριστίες, γιατί βιώνουμε την αλήθεια πως ο Θεός είναι και μας καλεί ξανά κοντά Του.
Είναι και μας περιμένει με ανοιχτή την πατρική αγκαλιά. Είναι και μας δέχεται κοινωνούς της μεγάλης του δόξας. Όσο προχωρεί το καλοκαίρι, συνεχίζει στο κείμενό του Μιχάλης Ψαράς, τόσο επιτείνεται η αίσθηση της εσωτερικής, της πηγαίας δοξολογίας που αναβλύζει από την συγκίνηση του εορτασμού. Μυστική ετοιμασία για τον 15 Αύγουστο, που είναι το κεντρικό γεγονός, η ψυχή του καλοκαιριού. Ο άνθρωπος αναστημένος, εξαγιασμένος, ευχαριστεί, δοξολογεί, όμως οφείλει κάτι ακόμα στον Θεό του. Απόστολοι εκπεράτων συναθριστέντες. Οι πιστοποιημένοι αντιπρόσωποι της ανθρωπότητας τιμούν την Θεοτόκο στην κοίμησή της και την παραδίδουν στον Υιό της. Η γη αποδίδει την ωραιότητα της παρθενίας και το υπέρλαμπρον της αγνίας, της Παναγίας Μητέρας στους ουρανούς. Πληρότητα χωρίς κορεσμό, απολυτότητα χωρίς όρια, κοινωνία χωρίς ηθμούς. Η Παναγία πάντοτε παρούσα κοντά μας, σκέπη και αντίληψη αλλά και βασίλισσα των αγγέλων, το καλοκαίρι μπορεί να στραφεί προς την δύση του. Το δεύτερο 15ήμερο του Αυγούστου, μετά το καλοκαιρινό κρεσέντο, έρχεται φορτισμένο με την αναγκαιότητα μιας πλούσιας νυχτερινής σιωπηλής προσευχής. Το φεγγάρι του είναι το πιο φωτεινό, το πιο ώριμο όλου του χρόνου. Η μέρα, ο χρόνος, η ζωή διατηρούν πάντα τις αντιστοιχίες τους. Οι κοσμικοί κύκλοι ολοκληρώνονται και κλείνουν. Τώρα είναι η ώρα της αποτίμησης. Αίσθηση περιστολής, συγκέντρωση, αποδοχή, αφομοίωση και προσευχή. Δεν είχαμε πρόσωπο συγκροτημένο και αποκτήσαμε καθαρότητα ψυχής. Ήμασταν αδύναμοι, τυφλοί, παράλυτοι και ενωθήκαμε στο σώμα του Χριστού. Ήμασταν απομονωμένοι και συνεορτάσαμε την πανανθρώπινη κοινωνία στη σχέση μας με τον Θεό. Όσοι για τον οποιοδήποτε λόγο δεν συμμετείχαμε σε όλα αυτά και αφήσαμε αυτό το καλοκαίρι να περάσει από τη ζωή μας χωρίς νόημα, χωρίς γιορτή, χωρίς ψυχή, ας στραφούμε τώρα μπροστά. Την 1η Σεπτεμβρίου αρχίζει το καινούριο εκκλησιαστικό έτος. Μπορούμε να κάνουμε τότε αρχή μετανοίας. Κάθε κείμενο που διαβάζουμε, σε κάθε κείμενο που διαβάζουμε, στο τέλος του θέλουμε να ευχαριστούμε τόσο τον συγγραφέα όσο και τον πατέρα Χριστόδουλο Μπίθα που μας έστειλε και μας εμπιστεύτηκε τις σελίδες αυτού του καλοκαιρινού διαμαντιού. Με Παπαδιαμάντη και Βρετάκο θα τελειώσει αυτό το πρώτο μέρος της καλοκαιρινής ευλογίας, δοξολογώντας και οι δυο με το μοναδικό ξεχωριστό τους τρόπο. Στα 1894 από το διήγημα Γλυκοφιλούσα ο κ. Αλέξανδρος δοξολογεί. Και πάλι κίνησα να έρθω, Χριστέ μου, στην αυλή σου. Να σκύψω στα κατόφλια σου τα τρεις αγαπημένα, όπου με πόθο αχόρταγο τα λαχταρεί η ψυχή μου. Η σάρκα μου αναγάλιασε σημά σου και η καρδιά μου. Το χελιδόνι ύβρε φωλιά και το τριγώνι σκέπη. Να βάλουν τα πουλάκια του στα δόλια να πλαγιάσουν. Τον ιερό σου το βωμό, αθάνατε Χριστέ μου. Κάλιο μια μέρα στη δική σαυλή παραχιλιάδες, στον ίσκιο ασήμε του ναού σαν παραπεταμένος. Καλύτερα παρά να ζώσα μαρτωλών λιμέρια. Ο ψαλμός του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη από το διήγημα Γλυκοφιλούσα και το καθαρότερο πράγμα της δημιουργίας από τη συλλογή «Ο χρόνος και το ποτάμι» στα 1957 του μεγάλου Νικηφόρου Βρετάκου. Δεν ξέρω, μα δεν έμεινε καθόλου σκοτάδι. Ο ήλιος χύθηκε μέσα μου από 1000 πληγές και τούτη τη λευκότητα που σε περιβάλλω δεν θα τη βρεις ούτε στις Άλπεις,
γιατί αυτός ο αγέρας τρυφογυρνά ως εκεί ψηλά και το χιόνι λερώνεται. Και στο λευκό τριαντάφυλλο βρίσκεις μια ιδέα σκόνης. Το τέλειο θαύμα θα το βρεις μοναχά μες στον άνθρωπο. Λευκές εκτάσεις που ακτινοβολούν αληθινά στο σύμπαν και υπερέχουν. Το πιο καθαρό πράγμα λοιπόν της δημιουργίας δεν είναι το λυκόφως, ούτε ο ουρανός που καθρεφτίζεται μες στο ποτάμι, ούτε ο ήλιος πάνω στη σμιλιά στάνθη. Είναι η αγάπη. Κανένα κτίσμα του Θεού λοιπόν, ιδίως το καλοκαίρι δεν μένει αργό, αλλά όλα δοξολογούν τον Θεό, όπως έλεγε ο μακαριστός Άγιος Γέροντας Εφραίμ ο Κατουνακιώτης. Και η μύγα και το κουνούπι, όλα τα άλογα, τα δέντρα, η θάλασσα, τα ψάρια και οι πέτρες ακόμη, για να θυμηθούμε και τον μακαριστό Κυρφώτη τον Κοντόγλου. Δόξα σε Κύριε να λες το αίμα όταν στάζει, σαν σε βαραίνει ο σταυρός που τη ζωή σου αγιάζει. Δόξα σε Κύριε να λες σαν ξημερώνει η μέρα. Τα μάτια στρέψε στα ύψιστα και στον Θεό Πατέρα. Ένα τετράστιχο από την ψυχή μας ελπίζουμε να κατορθώσαμε έστω και ελάχιστα να νιώσουμε το δοξολόγημα της πλάσης και να ενώσουμε και τη δική μας φωνή μαζί με την πλάση σε μια άπαυστη καλοκαιρινή δοξολογία. Είχαμε πολύτιμο βοηθό ένα γεμάτο από ουρανό και θάλασσα περιοδικό, θα πάρει μια ξεχωριστή θέση στη βιβλιοθήκη της ψυχής μας. Αρχαγγέλων Λόγος, περιοδική έκδοση του Ιερού Ναού Παμαγίστων Ταξιαρχών Μοσχάτου, ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας, ο οποίος έχει την επιμέλεια. Τον ευχαριστούμε πολύ που μας το έστειλε και μας εμπιστεύτηκε αυτά τα πολύτιμα διαμάντια του. Θα πορευτούμε και στην επόμενη εκπομπή Θεού Θέλοντος μαζί με αυτό το τεύχος. Ως τότε ο Χριστός μας και η Παναγιά μας να φωτίζουν όλων μας τα βήματα, ώστε να ξανανταμώσουμε στη φιλόξενη αγκαλιά του ραδιοφωνικού μας καταφυγείου. Να είστε όλοι καλά. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Εν το φωτί σου οψόμεθα φως, μια ραδιοφωνική προσπάθεια να γαληνέψει η ζωή μας με το γλυκύτερο φως του κόσμου, το αληθινό φως του Χριστού μας. Με τον Νόντα Σκοπετέα.